Βάρος, Απλά για να μην φύγει από το τέτοιο, από το πολύ αέρα. Πάει, το είχαν κάνει στην Ιταλία, σε φίλο μου, ρε, πάει το κατέν μαλάκα για το κατέν. Έτσι, τον Ποκόλο σημάδες. Πάρε και αυτές και πίνει 3 δίλες. Δεν είναι αυτά. Δεν ξέρω, λέει, αυτοί που είναι 3 φορές, είναι περίεργοι, ξέρω που μπαίνουν. Δεν έφυγε, ρε παιδιά. Αυτιακά έχουν ανάποδο στην τεχνολογία. Δεν ξέρω που λέει που μπαίνουν, αυτοί αυτιακοί, θέλουν πάρτα όμως. Πάντως δουλεύουν. Και του έδωσα, είδες, και down. Ναι, και λίγο down για να το τραντάξει. Πρέπει να το φέρουμε ανάποδα, να το χτυπήσουμε το ράτζερ εκεί στο διάδρομο. Μάκη, δεν σε πέτυχε ρε Μάκη. Πού είναι? Δεν σε πέτυχε.